εξελικισμένοι στο σπίτι σου με το λεωφορείο, να δούμε πόσο ψηλός είσαι. Αγαπητή μου Ελπίδα, είμαι τόσο ψηλός που φοβάμαι πως όταν με δεις θα τρομάξεις. Να σε δούμε, να σου μιλήσουμε και να μας πεις τι έγινε όταν ήσουν μικρός. Πώς πέταγες σαν πουλί, θα μας τραγουδήσεις το ένα το χελιδόν. Μικρέ μου Φίλιππε, θα σου στείλω ένα CD που τραγουδώ το ένα το χελιδόνι για να με ακούσεις. Όταν ήμουν μικρός, νόμιζα ότι τα χέρια μου είναι φτερά, τόσο που τόσο. Πήρα φόρα λοιπόν μια μέρα και πήδηξα από ψηλά. Ευτυχώς δεν σκοτώθηκα. Έσπασα όμως το κόκαλο στο δεξί μου χέρι. Τότε μόνο κατάλαβα πόσο τυχερά είναι τα πουλιά. Και από τότε τα θαυμάζω και τα αγαπώ. Και κάθε μέρα τα ταΐζω στην ταράτσα μου και χαίρομαι που με γνωρίζουν και αυτά. Και τρέχουν κοντά μου μόλις με δουν. Να μας πεις πώς πέρασες μέσα στη φυλακή και πώς αρρώστησες. Η φυλακή, Μιχάλη, είναι άσχημο πράγμα. Όχι μόνο για τον άνθρωπο, αλλά για όλα τα ζώα και τα πουλιά. Γι' αυτό υποφέρω όταν βλέπω να τα έχουν μέσα σε κλειδιά μόνο και μόνο για να διασκεδάζουν. Θέλουμε να σε δούμε να χορεύεις. Αγαπητή μου Ελένη, μόνο μαζί σου θα ήθελα να χορέψω. Γι' αυτό λοιπόν θα περιμένω να ψηλώσεις.